Η Αθωνική Πολιτεία, ένας τόπος μοναδικός με ιδιαίτερο καθεστώς, όπου ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει. Ανάμεσα σε επιβλητικές μονές και άγρια τοπία, η πίστη και η παράδοση παραμένουν ζωντανές. Ένας μοναδικός τρόπος να τη γνωρίσει κανείς είναι η κρουαζιέρα από την Ουρανούπολη. Έχω ζήσει στο Αγίο Όρος 3 χρόνια, σαν μαθητής, τα παιδικά μου χρόνια. Νομίζω ότι μου άλλαξε τη ζωή. Όταν ήμουν εκεί, νιώσαμε ηρεμία και γαλήνη. Το Άγιο Όρος δεν το έχω επισκεφτεί ακόμα, αλλά θα γίνει σε σύντομο χρονικό διάστημα. Τουλάχιστον οι περισσότεροι άντρες θέλουν να το περνάνε αυτό, να μην περιμένουν να πάνε στο στρατό, για να ταπεινώνονται και μέσα από την ταπείνωση να καταλάβουν τις αξίες της ζωής. Θα ήθελα να το επισκεφτώ για να δω πώς λειτουργούν και πώς είναι η καθημερινότητα των πατέρων μέσα και να βρω και αυτή την ηρεμία που λένε όλοι που βρίσκουν μέσα. Μπορεί να συναντήσει την πνευματικότητα, την απομόνωση που έχουν κάποιοι μοναχοί και στην ουσία να κάνει μια βουτιά στην ψυχή του για να ανακαλύψει κάποια καινούρια κομμάτια. Όταν κοιμάμαι σε ένα δωμάτιο, ας πούμε, σε ένα μοναστήρι στο Αγίο Όρος, είναι λες και μου έχουν πάρει όλα τα προβλήματα από τη ζωή. Αυτή η κουραζιέρα που κάνουμε από την Ουρανούπολη για τα μοναστήρια του Αγίου Όρους κρατάει 3 ώρες και 1/4. Συνήθως κάνουμε και προσκύνημα. Τη διάρκεια της διαδρομής, λοιπόν, σε 45 λεπτά περίπου συναντάμε το πρώτο μοναστήρι. Θα δούμε 8 μονές. Όταν πηγαίνουμε, βλέπουμε αριστερά μας τα μοναστήρια, γίνεται η ξενάγηση και επιστρέφουμε. Τα μοναστήρια συνολικά στο Άγιο Όρος είναι 20, τα οποία 8 είναι από αυτή την πλευρά, την νοτιοδυτική, 5 είναι από την άλλη παραθαλάσσια και τα υπόλοιπα είναι ορεινά, τα οποία άλλα φαίνονται από μακριά, άλλα δεν φαίνονται καθόλου. Ο μοναχισμός στο Άγιο Όρος υπολογίζεται γύρω στον 4ο αιώνα μετά Χριστό. Το πρώτο μοναστήρι ήταν η Λάβρα από τον Άγιο Θανάσιο τον Αδονίδη. Σιγά σιγά έφτιαχναν και άλλα μοναστήρια που φυσικά δεν ήταν σε αυτή τη μορφή που θα δούμε. Ήταν πιο μικρά κτίσματα. Η κουραζιέρα είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Κάποιες φορές έρχονται κάποιοι πατέρες έτσι και μας φέρνουν Άγια Λείψανα και ιδίως για τις γυναίκες που δεν έχουν τη δυνατότητα να επισκεφτούν το Άγιο Όρος. Το Άβατον ιδρύθηκε από τον πρώτο καταστατικό χάρτη, το λεγόμενο τράγο. Εκεί αναφέρεται ότι απαγορεύονται οι γυναίκες στο Άγιο Όρος. Στην κουραζιέρα υπάρχουν και γυναίκες και άντρες. Σήμερα ισχύει οι γυναίκες να είναι 500 μέτρα μακριά από το Άγιο Όρος. Ξεκίνησε με τα 150 μέτρα, πήγε στα 300 και τώρα είναι στα 500. I was very excited to go for this boat trip because I've heard a lot about monasteries and the beauty of the ancient mountains. So I'm very happy that I actually made it. So I came here and just enjoying the nature and everything is so beautiful.